Εκλεκτοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, η φωτογραφική κυρίως έκθεση αλλά και τα άλλα θέματα που εκτίθενται σε αυτόν τον φιλόξενο χώρο του Δήμου Αχαρνών δεν καταγράφουν μόνο τον πολιτισμό που χάθηκε ή χάνεται, αλλά λειτουργούν και ως ιστορικά τεκμήρια της μακρόχρονης ζωντανής παρουσίας του ποντιακού ελληνισμού. Λειτουργούν ως ανίκητο οπλοστάσιο αιώνιας μνήμης, ως ζωντανοί μάρτυρες κατηγορίας της βιολογικής, ηθικής και πολιτισμικής γενοκτονίας σε βάρος των νεότουρκων και των Κεμαλικών. Πέρασαν 85 χρόνια από την περίοδο της καταστροφής, της γενοκτονίας, του ξεριζωμού και της προσφυγιάς. Ως σήμερα δεν τολμήσαμε να δούμε κατάματα την τραγωδία του ελληνισμού. Δεν αναδείξαμε τα βαθύτερα αίτια που οδήγησαν τον ελληνισμό της Μικράς Ασίας στο θάνατο. Συνεργήσαμε εγκλωβισμένοι από την πολιτεία και τους ιδεολογικούς μηχανισμούς της στην απαξίωση της ιστορίας μας. Δεν τολμήσαμε να διεκδικήσουμε το δικαίωμα στην ιστορική μνήμη. Μόνο εκδηλώσεις μνημοσύνων, δηλαδή επισφραγίσεις ληξιαρχικών πράξεων θανάτου της μνήμης, τελούσαμε και τελούμε. Στην ιστορική παρακμή του ποντιακού ελληνισμού καθοριστικό ρόλο έπαιξε και το πολιτικό κλίμα της Ελλάδας μας, που ήταν πάντα εχθρικό και ταυτόχρονα κατασταλτικό. Η προσφυγιά, το ελληνοτουρκικό σύμφωνο φιλίας, Βενιζέλου Ινωνού, η δικτατορία, ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος, ο εμφύλιος πόλεμος, η ξενοκρατία και η χούντα της επταετίας δεν επέτρεπαν την ανάδειξη επικίνδυνων δια την καθοριστική αντάξη λευκών σελίδων της σύγχρονης ιστορίας μας. Η λογοκρισία φυλάκισε τη μνήμη των προσφύγων της πρώτης γενιάς, με αποτέλεσμα να μην προβάλλονται και να μην αναδεικνύονται τα θέματα αυτά. Και όταν λυτρωθήκαμε από τα καρκινώματα των πέτρινων χρόνων, ήρθαν τα κόμματα και οι κομματοπατέρες να εξαγοράσουν αντί πινακίου φακής ό,τι παρέμεινε ακόμη όρθιο και ζωντανό. Όλα αυτά τα χρόνια υπήρχαν και οι εξαιρέσεις, φωτεινοί σηματοδότες, αγνοί μπροστάριδες, πρότυπα καθοδήγησης. Τι μπορεί να πει κανείς για το έργο της Άννας Θεοφυλάκτου? Πόσο το εξετίμησαν οι πόντιοι και γιατί το χαρίζει στο Δήμο Θεσσαλονίκης? Ποιος μπορεί να αμφισβητήσει τη συμβολή της Επιτροπής Ποντιακών Μελετών στην ανάδειξη κυρίως της βυζαντινής ιστορίας και του πολιτισμού μας? Είναι ερωτήματα που θα πρέπει να μας προβληματίσουν σοβαρά. Σταματάω εδώ. Η σημερινή ξεχωριστή μέρα είναι αφιερωμένη στην παρουσίαση των ντοκουμέντων της γενοκτονίας και στην πολυθεματική έκθεση. Μαζί με τη μακρόχρονη συστηματική έρευνα εντοπισμού των συγκεκριμένων εγγράφων τεκμηρίωσης της γενοκτονίας στα αρχεία των Υπουργείων Εξωτερικών της Ευρώπης, παράλληλα αναζητούσα και ανάλογο φωτογραφικό υλικό. Πιστεύω ότι η εικόνα δεν αξίζει μόνο 1000 λέξεις, όπως μας διδάσκει μια κινέζικη σοφή παροιμία, αλλά είναι και καταλυτική στην απόδοση της απόλυτης ερμηνείας του υποδιευκρίνησης ζητήματος. Θα αναφέρω 3 παραδείγματα που ενισχύουν την θεωρητική σκέψη και αναδεικνύουν περίτρανα την καθοριστική αξία της εικόνας ως μεθοδικού εργαλείου αξιοποίησης και διδασκαλίας της ιστορίας. Στην περιοχή της Αμσούντας του Πόντου, όταν δόθηκε από το επιτελείο του Μουσταφά Κεμάλ η διαταγή της ισοπαίδωσης των ελληνικών χωριών, γι' αυτό το ξέρει πολύ καλά ο Νεοκλής ο Σαρής, μια αντιπροσωπεία τουρκολαζών εκτελεστών που έφερε σε πέρα στη γενοκτονική εντολή, παρουσιάστηκε περιχαρή στον ηθικό αυτούργο του σχεδίου Μουσταφά Κεμάλ να του αναφέρει το κατόρθωμά της. Στην ερώτηση του Μουσταφά Κεμάλ αν ισοπαίδωσαν ένα ανταρτικό ελληνικό χωριό, η καταφατική απάντηση των δραστών ότι με εξαίρεση το σχολείο και την εκκλησία
στα άλλα κτίρια δεν άφησαν πέτρα πάνω στην πέτρα, έξαλλος ο Μουσταφά Κεμάλ και με σκληρές και υβριστικές εκφράσεις τους αποπήρε, τονίζοντας ότι θα έπρεπε να αρχίσουν πρώτα από αυτά τα δύο κτίρια, γιατί μελλοντικά η ύπαρξή τους θα πρόδιδε την παρουσία των Ελλήνων που εξόντωσαν. Ο Άντονι Μπράιερ, ο μεγαλύτερος πόντιος ιστορικός, καθηγητής στο Πανεπιστήμιο του Μπίρμιγχαμ, στην Αγγλία διδάσκεται η ποντιακή ιστορία, στην Ελλάδα όχι, ακόμη είναι απαγορευμένη. Στη Στουτγκάρδη υπάρχει τμήμα ποντιακών μελετών, στην Ελλάδα ακόμα δεν υπάρχει. Ο Άντονι Μπράιερ μας πληροφορεί ότι μετά το Χάτι Χουμαγιούν 1856, μέσα σε 30 χρόνια στον Πόντο χτίστηκαν πάνω από 1000 εκκλησίες. Η νεοτουρκική και κεμαλική οικιστική γενοκτονία υποβάθμισαν πολιτισμικά το γεωγραφικό χώρο του Πόντου, εξαφανίζοντας τον αρχιτεκτονικό, αγεωγραφικό και εκκλησιαστικό πλούτο της περιοχής. Όταν χάνεται και το τελευταίο ίχνος της τρισχιλιόχρονης παρουσίας του ελληνισμού από ένα μέρος, νομοτελειακά από γενιά σε γενιά χάνεται μαζί και η ιστορική μνήμη, ιδιαίτερα όταν σε αυτήν συνειδητά συμβάλλει και η κρατική μορφωτική ιδεολογία. Επισκέφτηκα πολλές φορές το ελληνικό χωριό Σταυροπόλ της μάνας μου στη Ρωσία, το οποίο στάλει μετά τους διωγμούς του 1937 ισοπαίδωσε. Σήμερα υπάρχει μονάχα το νεκροταφείο, αδιάψευστος μάρτυρας της ύπαρξης του χωριού. Οι σοβιετικές μπουλντόζες είχαν κάνει το θαύμα τους. Δεν άφησαν τίποτα όρθιο. Δυσκολεύτηκε και η μάνα μου το 1992 στο προσκυνηματικό της ταξίδι να εντοπίσει την αυλή του σπιτιού της, κι ας ήταν 13 χρονών όταν έφυγε το 1939. Για ποια μνήμη θα μιλούμε τα παιδιά της δεύτερης και τρίτης γενιάς που ζούμε στα Λευκάδια και το Άνω Ζεργοχώρι της Νάουσας? Θυμάμαι το Σαντέο δάσκαλο Ευρυπίδη Χιμονίδη στα γραφεία της Παναγίας Σουμελά ένα απόγευμα να υποστηρίζει με πάθος ότι οι παλιές οι φωτογραφίες είναι σαν τα αρχαία ευρήματα. Μιλούν με τη δική τους γλώσσα για τα περασμένα, όπως οι επίγραφες πλάκες, οι τάφοι, τα νομίσματα, οι αρχαίοι ναοί, τα αριστουργηματικά αγκία με τις πολύχρωμες θεματογραφίες τους, η κοσμική και μνημιακή αρχιτεκτονική. Χρειάζεται μεγαλείο ψυχής, παιδεία και ανθρωποϊστορικο-γεωγραφική γνώση για να ερμηνεύει κανείς σωστά και αντικειμενικά τα γεγονότα της εποχής και να βοηθά με αυτή τη μέθοδο την ολοκληρωμένη καταγραφή και τεκμηρίωση των ιστορικών γεγονότων. Για μας τους Ποντίους, η συγκέντρωση, η ταξινόμηση, η αξιοποίηση και ερμηνεία των παλιών φωτογραφιών, των εγγράφων, των επιστολών, των προσωπικών ενθυμημάτων, των ημερολογίων και κάθε άλλο γραπτό τεκμήριο αποτελεί αυτονόητο καθήκον στη μνήμη της τρισχιλιόχρονης παρουσίας του ελληνισμού στον ιστορικό Πόντο, αλλά ιδιαίτερα στη μνήμη των θυμάτων της γενοκτονίας και των επιζώντων της πρώτης γενιάς. Σήμερα που έχει γίνει αποδεκτή και από τις ιστορικές σχολές η πολλαπλή ανάγνωση της ιστορίας, επιτρέψτε μου μέσα από δύο φωτογραφίες να ερμηνεύσω ιστορικά, πολιτισμικά και πολιτικά το κλίμα της εποχής που εμφανίστηκαν. Φωτογραφίες υπάρχουν στην έκθεσή μου. Στην Τραπεζούντα, από τις αρχές του 20ου αιώνα, η επίσημη καθιερωμένη τελετή λήξης του σχολικού έτους ολοκληρωνόταν με την αναμνηστική φωτογραφία των τελειόφοιτων μαθητών και καθηγητών. Αυτό συνέβαινε και στο ξακουστό φροντιστήριο της Τραπεζούντας. Δύο σχολικές φωτογραφίες είναι οι πηγές της τεκμηρίωσης, του 1914 και του 1921. Το σχολικό έτος 1913-14 ήταν το τελευταίο ειρηνικό για το φροντιστήριο της Τραπεζούντας. Είχαν προαχθεί από τη μία τάξη στην άλλη 80 μαθητές. Η τάξη των τελειόφοιτων μαθητών του 1921 αριθμούσε μόνο 7 μαθητές. Οι εξοντωτικοί διωγμοί του κεμαλικού παρακράτους και των άτακτων τζετέδων πέτυχαν το στόχο τους. Ο εκτοπισμός και ο αφανισμός του ανδρικού πληθυσμού
λειτουργούσε διαλυτικά και αποσταθεροποιητικά. Ο καθένας από εμάς μπορεί να βγάλει τα συμπεράσματά του. Είμαι ένθερμος θειασότης της φωτοϊστορίας, γιατί πιστεύω ότι και αυτή με τα μεθοδολογικά της εργαλεία μπορεί να συμβάλλει στην αντικειμενική ερμηνεία των ιστορικών κενών και των άγνωστων σελίδων της ιστορίας μας. Γι' αυτό επιβάλλεται να ξετρυπώσουμε από όπου κι αν είναι καταχωνιασμένες τις παλιές φωτογραφίες και να τις αξιοποιήσουμε. Πολλοί, ακόμη και ειδικοί, θα αναρωτιούνται γιατί δεν υπάρχουν φωτογραφίες της γενοκτονικής περίοδου στον Πόντο, ενώ υπάρχουν για την αντίστοιχη αρμενική γενοκτονία του 1915. Η απάντηση στην εύλογη απορία ερευνητών και επιστημόνων είναι η απόρριτη διαταγή της Οθωμανικής κυβέρνησης, η οποία απαγόρευε αυστηρά με μεγάλες ποινές την φωτογράφηση των εκτοπισμένων χριστιανών, των βασανιστήριων, των σφαγών και των καταστροφών. Η απόφαση αυτή πάρθηκε μετά το σάλο που προκάλεσαν ιδιαίτερα στην Ευρώπη οι φωτογραφίες των ξένων δημοσιογράφων, των διπλωματών, των εμπορικών αντιπροσώπων, των ιεραποστόλων, αλλά και των ερασιτεχνών αυτοκτών μαρτύρων. Οι αποκαλύψεις του βάρβαρου ασιατικού προσώπου, των Νεότουρκων και των Κεμαλικών, επιβάρυνε το ίδιο αρνητικό κλίμα που προϋπήρχε, κυρίως στους κύκλους των πνευματικών ανθρώπων. Οι νέες αποκαλύψεις συμπαρέσυραν και το μέσο αναγνωστικό κοινό που είχε αρχίσει να διαμαρτύρεται στην Ευρώπη και την Αμερική, γεγονός που ταρακούνησε τις κυβερνήσεις των χωρών τους. Όμως παρά τις αυστηρές κυβερνητικές απαγορεύσεις, είμαι βέβαιος ότι σε πολλές ιδιωτικές συλλογές Ευρωπαίων και Αμερικανών, όπως και σε διάφορα ερευνητικά κέντρα, θα βρούμε φωτογραφικές ψηφίδες που θα βοηθήσουν στη σύνθεση του ψηφίδωτου της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου. Επιβάλλεται να συνεχίσουμε τις έρευνες και κυρίως να ενθαρρύνουμε τους νέους ερευνητές προς αυτή την κατεύθυνση. Σήμερα για μένα είναι μια ξεχωριστή μέρα, όχι τόσο γιατί βλέπω την 15χρονη ερευνητική μελέτη ολοκληρωμένη σε 15 τόμους, όσο γιατί επιτέλεσα το χρέος μου απέναντι στους αδικαίωτους νεκρούς μας. Και η ξεχωριστή χαρά μου είναι γιατί, σε αντίθεση με τα ελληνικά πανεπιστήμια, κάποια στην Ευρώπη αγόρασαν το 14ο έργο. Αναφέρομαι στο Πανεπιστήμιο του Βερολίνου, το οποίο Πανεπιστήμιο του Βερολίνου έχει δώσει και 2 διδακτορικά θέματα με αφορμή τους 14 τόμους. Η κίνηση με ανάγκασε να προχωρήσω στην επανέκδοση των 14 τόμων. Είχα πει από την αρχή ότι δεν θέλω ούτε μία δεκάρα για το 14ο έργο. Ήταν το δικό μου μνημόσυνο απέναντι στους νεκρούς. Αυτό έκανα και τώρα. Αυτό έκανα και τώρα. Ξαναβγάλαμε σε 500 σειρές το 14ο έργο και το παραχώρησα όλο εντελώς δωρεάν στο Συμβούλιο του Απόδημου Ελληνισμού για να φτάσει σε όλα τα πανεπιστήμια του κόσμου που διαθέτουν τμήματα ελληνικών σπουδών, γιατί μόνο έτσι μπορούμε να πετύχουμε την αναγνώριση της γενοκτονίας. Αυτά τα κέντρα θα μας βοηθήσουν, γιατί το Ελληνικό Κοινοβούλιο αποδεικνύεται ότι είναι πολύ φιλοκεμαλικό ακόμη και μακριά από τον δρόμο της αναγνώρισης γενοκτονίας του ποντιακού ελληνισμού. Σε αυτόν τον δρόμο μπροστάρης ήταν και ο Δήμος Αχαρνών, που πρωτοστάτησε ένα συμβολικό ποσό, όπως η Εύξηνος Λέσχη Θεσσαλονίκης, όπως ο Δήμος Αργυρούπολης της Αθήνας, όπως ο Δήμος Σικαιών, όπως κάποιοι προσωπικοί μου φίλοι, ο Ολυμπιονίκης ο Γιώργος ο Ποζίδης, ο Χρήστος ο Αντωνιάδης ο νευροχειρούργος, ο οποίος έχει γράψει και τα τραγούδια του Καζαντζίδη και του Χρύσανθου, ο Παναγιώτης ο Σελβιαρίδης, και είναι και 2 αγροτικοί σύλλογοι του νομού Καβάλας, που σε αυτά συνέβαλε ο σύντροφός μου, ο Αχιλλέας ο Καραγκιόζόπουλος,
πρώην βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, που με ακολουθεί ως Μουτζαχεντίν σε κάθε εκδήλωση και στο Βόλο και στην Πτολεμαΐδα και στη Δράμα και στη Θεσσαλονίκη και στην Καβάλα. Και χρειάστηκε, γιατί τα λεφτά δεν φτάσανε, να δανειστώ πριν λίγες μέρες από αυτόν, γιατί σε αυτόν είχα το θάρρος, για να μπορέσω να καλύψουμε ένα μέρος ακόμη από αυτά που χρωστάμε στον εκδοτικό οίκο. Ωστόσο, οι 500 σειρές παραδόθηκαν στο ΣΑΕ και από εδώ και πέρα το ΣΑΕ θα πρέπει καν να κάνει το χρέος του και να τα στείλει σε όλο το πλανήτη. Σήμερα είναι μια μέρα χαράς και ελπίδας για κάτι καινούριο που γεννιέται. Με αυτά τα ντοκουμέντα κάνουμε το πρώτο βήμα μας. Δείχνουμε στην πολιτεία το δρόμο που οφείλει να ακολουθήσει. 85 χρόνια συνειδητής απραξίας είναι πολλά. Δεν έχει άλλα περιθώρια αναβολής. Να σκύψει με προσοχή πάνω στα κεφάλαια της πολιτικής ιστορίας που μπήκαν στα χρονοτούλαπα της λύθης. Επιτέλους ήρθε η ώρα να απαλλαγούμε από την μίζερη ελλαδοκεντρική αντίληψη της ιστορίας που καλλιέργησαν από την ίδρυση του νεοελληνικού κράτους τα Υπουργεία Παιδείας και τα αρμόδια παιδαγωγικά Ινστιτούτα. Με όλα τα επιστημονικά εφόδια να διεκδικήσουμε το πέρασμα της ελληνοκεντρικής αντίληψης της ιστορίας σε όλες τις βαθμίδες της εκπαίδευσης, για να έχουν θέση με τα άλλα γεωγραφικά διαμερίσματα οι αγωνιστές και ο πολιτισμός των Ελλήνων της Καπαδοκίας, της Ιωνίας, του Πόντου, της Ρωσίας, του ευρύτερου βαλκανικού χώρου στον κοινό οικουμενικό ελληνισμό. Μόνο έτσι θα πάψει ο ρατσισμός σε βάρος νεοπροσφύγων συμπατριωτών μας. Μόνο έτσι θα γίνει υπόθεση όλων των Ελλήνων ο κοινός αγώνας για την αναγνώριση της ποντιακής γενοκτονίας. Και το λέω παντού ότι θα πρέπει όλοι μας εδώ να είμαστε πόντιοι, όπως όλοι μας είμαστε και Θρακιώτες, όπως όλοι μας είμαστε και Μακεδόνες και Μωραΐτες και Κρήτες και Κύπριοι, γιατί είμαστε Έλληνες. Είμαστε τα ξεχωριστά, θα λέγαμε, οι ξεχωριστοί θησαυροί του οικουμενικού ελληνισμού. Και γι' αυτό να μην θεωρηθεί ότι είναι θέμα των ποντίων μόνο και οι πόντιοι θα πρέπει να συμμετέχουν σε τέτοιες εκδηλώσεις και κυρίως την 19η Μαΐου στον αγώνα της διεκδίκησης. Τέλος, με τα ντοκουμέντα και τον ήπιο δημοκρατικό διάλογο θα πρέπει να αναζητήσουμε τις δημοκρατικές φωνές του μικρασιατικού χώρου που τον τελευταίο καιρό άρχισαν να πληθαίνουν. Είπε κάτι ο φίλος μου ο Νεοκλής, αλλά βλέπω στις μέρες μας τα τελευταία 4-5 χρόνια μετά από τη δολοφονία του Χραντίκ μια αλλαγή. Βλέπουμε τους ακαδημαϊκούς καθηγητές στην Τουρκία για πρώτη φορά να μιλούν για αναγνώριση της γενοκτονίας της Αρμενικής. Βλέπουμε την Περβίν Ερπίλ στο βιβλίο της «Η Νιώβη θρηνούσε για τα παιδιά της» να μιλά για τη γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου και όλης της Μικράς Ασίας. Βλέπω την φίλη μου την Τιλέκ, την Κιουβέν, που έχει κάνει ένα καταπληκτικό διδακτορικό για τα γεγονότα του 1955 και δεν ξέρω αν είδατε προχθές την εκδήλωση του Τζίμα που μιλούσε για την γενοκτονία των Ελλήνων της πόλης, γιατί όταν από τους 125.000 μείνανε 2.000 σήμερα, τι είναι αυτό? Και έχουμε πολλούς ακόμη, όταν έραξαν ο δικός μου ο φίλος που προλογίζει το 14ο μου έργο, ο Αλίερτεμ. Οι Τούρκοι φίλοι μας δείχνουν τον δρόμο που πρέπει να ακολουθήσουμε και να είμαστε δίπλα τους και δίπλα μας να είναι αυτοί. Στην δεκαετή περιπέτεια μου, με πολλές απρόβλεπτες και τραυματικές εμπειρίες, 3 γυναίκες στάθηκαν στο πλευρό μου. Η αδελφική μου φίλη Ειρήνη Παναγιωτίδου, η σχολαστική φιλόλογος που με βασανίζει 35 ολόκληρα χρόνια. Η άψογη συνεργάτηδά μου, υποψήφια διδάκτορ ιστορίας, η Ευαγγελία Μπουμπουγιατζή,
που μοιράστηκε όλες τις πίκρες και τις χαρές του έργου, για την οποία δεν υπάρχουν λόγια να εκφράσω την ευγνωμοσύνη και την αγάπη μου. Ένα μεγάλο ευχαριστώ οφείλουν και όλοι οι πόντιοι σε αυτήν την εξαίρετη ερευνήτρια. Τέλος, η κόρη μου, η Κυριακή, η οποία στερήθηκε πολλές χαρές, γιατί της έκλεψα ένα μέρος από τον ελεύθερο χρόνο που θα μπορούσαμε να περάσουμε καλύτερα. Ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς μου την Επιστημονική Επιτροπή, τον συνάδελφο ιστορικό Νεοκλή Σαρή, που πρωτοστάτησε και ήταν πάντα πρόθυμος σύμβουλος, τον Κωνσταντίνο Βακαλόπουλο, τον καθηγητή του Διεθνούς Δικαίου Δημήτριο Κωνσταντόπουλο, τον Παναγιώτη Ηφιστό και τον αδελφό και φίλο Μιχάλη Καραλαμπίδη. Ευχαριστώ τον Τούρκο αγωνιστή της Δημοκρατίας Αλιέρτε, που ζει εξόριστο στην Φραγκφούρτη, για την αποκαλυπτική εισαγωγή του. Ευχαριστώ ακόμη τους συναδέλφους της Επιστημονικής Επιτροπής του επίτομου βιβλίου της Βουλής, τον πρόεδρο Βασίλειο Κρεμιδά, καθηγητή του Πανεπιστημίου Αθηνών, τον Παναγιώτη Ηφιστό και τον Στάθη Πελαγίδη. Δυστυχώς το βιβλίο αυτό, που εκδόθηκε από τον προηγούμενο, τον τέος πρόεδρο, τον Απόστολο Κακλαμάνη, και έχει μεταφραστεί σε 6 γλώσσες, οι μεταφράσεις σε ψηφιακή μορφή υπάρχουν στο συρτάρι του Προέδρου της Βουλής των Ελλήνων και εδώ και 5 χρόνια σιτεύουν και παίζει καθοριστικό ρόλο πάλι η δίθεν ελληνοτουρκική φιλία ή δεν ξέρω ποιος άλλος λόγος, και δεν εκδίδονται οι μεταφράσεις ώστε να προχωρήσουν κυρίως οι Έλληνες της Διασποράς και πάνω απ' όλα οι Έλληνες της Αμερικής, τον κοινό αγώνα για την αναγνώριση της γενοκτονίας. Ευχαριστώ και τους εκλεκτούς συναδέλφους που παρουσίασαν τα βιβλία μου σήμερα, τον Νεοκλή Σαρή, τον φίλο Παναγιώτη Ηφιστό, την αγαπητή Σοφία τη Βούλτεψη, που έχει μια ξεχωριστή θέση μέσα στην καρδιά μου εδώ και πολύ καιρό, για ένα κείμενό της που αναγκάστηκε να το κάνουμε και πίνακα, αλλά δυστυχώς η ζωγράφος μας ευελπιστώ να το έχει έτοιμο στις 19 Μαΐου, που θα κάνουμε την ίδια εκδήλωση στην Τεχνόπολη στον Γκάζι, και εκεί θα δείτε την ιστορία της γιαγιάς της Σοφίας. Από ορισμένους έχω την απέτηση να είναι στο πλευρό μου, γιατί ο αγώνας ανάδειξης της ιστορίας μας είναι υπόθεση όλων. Με αυτή τη λογική ζήτησα να διευθύνει την εκδήλωση ο φίλος και συνάδελφος Κωνσταντίνος Δελικοσταντής. Τον ευχαριστώ, όπως ευχαριστώ και τους 26 τραγουδιστές και τους 15 λιράριδες, οι οποίοι στις 8 Μαρτίου, το τονίζω, θα συμβάλλουν με το ταλέντο τους στη μουσική εκδήλωση που θα πραγματοποιηθεί στο κλειστό γυμναστήριο Μπάμπης Κολίδης. Η πολυθεματική έκθεση δεν θα μπορούσε να ολοκληρωθεί αν ένα θαυμάσιο ζευγάρι, 2 καλοί μου φίλοι, δεν κατέθεταν την ψυχή τους, το ταλέντο τους και τις επιστημονικές τους γνώσεις. Είναι ο καθηγητής της Σχολής Καλών Τεχνών και κοσμήτορας της Σχολής Καλών Τεχνών του Αριστοτέλειου Πανεπιστήμιου Θεσσαλονίκης, ο Γιώργος Κατσάγγελος, και η αρχιτεκτόνισσα και μουσιολόγος Αναστασία Βαλαβανίδου. Άπειρες ευχαριστίες για τους βασανιστικούς μήνες που πέρασαν μαζί μου. Άφησα τελευταίο τον αγαπητό νομάρχη Ανατολικής Αττικής, τον Λεωνίδα Κουρί, ο οποίος αποδεικνύεται με πράξεις ότι σέβεται και τιμά την ιστορία του προσφυγικού ελληνισμού, και έχουμε στα σκαριά ένα βιβλίο, «Μνήμη μου σε λένε Πόντο», που σε λίγους μήνες θα επιστώ στις 19 Μαΐου, κύριε Νομάρχα, να είναι έτοιμο και να το παρουσιάσουμε, αν θέλετε, και στην Τεχνόπολη, το οποίο θα μοιραστεί σε όλους τους μαθητές της 3ης Γυμνασίου της Νομαρχίας Ανατολικής Αττικής. Και τι να πω τώρα για τον Δήμαρχο.
με τον οποίο δεν έχω κανένα βαθμό συγγένειας, επειδή συμπίπτει το επίθετο και πολλοί ίσως να πούν έβρε μπαλαλών χωρίων και 7 υποπαδικοί, λένε οι πόντιοι. Ήτανε με την πρόταση που έκανα, αν θέλει να φιλοξενηθεί η έκθεσή μου, άνοιξε τις αγκαλιές του και άνοιξε όλο το Δημαρχείο και λέει όλα σου ανήκουν. Έλα εδώ και κάνε ό,τι μπορείς. Έχει και αυτός μια ξεχωριστή θέση μέσα στην καρδιά μου. Αλλά και έναν μπαλαλόν παιδί που στέκεται δίπλα του, ο πρόεδρος της ΚΕΔΑ, ο Θεόφιλος Αφουξενίδης, ο οποίος όταν ήταν πρόεδρος των Ποντίων Φοιτητών στη Θεσσαλονίκη πήγε με την ποντιακή στολή και ορκίστηκε και πήρε το πτυχίο του. Τότε παλέψαμε μαζί και επειδή είδα μπροστά μου ότι έχω έναν άξιο και μελλοντικό ικανό αγωνιστή, μπήκα μπροστά και τότε η Εύξηνος Λέσχη μου προσέφερε 7 εκατομμύρια για την έκδοση των βιβλίων και είπα όχι, δώστε τα στο Σύλλογο Ποντίων Φοιτητών για να αγοράσουν το κτίριο, βρήκαμε ένα κατάλληλο κτίριο δίπλα, δώστε τα στο Σύλλογο Ποντίων Φοιτητών να αγοράσουν το κτίριο και σήμερα οι πόντιοι φοιτητές Θεσσαλονίκης έχουν το δικό τους. Ευχαριστώ τους αντιδημάρχους και όλα τα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου που ομόφωνα δέχτηκαν να φιλοξενηθεί η έκθεσή μου σε αυτόν εδώ τον χώρο και για μένα είναι, ξέρετε, ηθική ικανοποίηση όταν δεν βλέπω να υπάρχει και πίσω από το παραπάνω μια άλλη φωνή που να λένε και να σχολιάζουν αρνητικά αυτά που θα γίνουν για ένα μήνα εδώ σε αυτόν τον όμορφο και φιλόξενο χώρο. Τέλος, θέλω να ευχαριστήσω επώνυμους και ανώνυμους φίλους και συνεργάτες που όλα αυτά τα χρόνια με στήριξαν, ο καθένας με το δικό του τρόπο. Το δικό μου έργο, τα δύσβατα μονοπάτια που πέρασα. Ευχαριστώ και όλους εσάς που με την παρουσία σας σήμερα τιμάτε όχι τόσο εμένα, όσο τους νεκρούς μας. Να είστε καλά.